με το παράδειγμα της διαδημοτικής συγκοινωνίας, η αντικατάσταση των οχημάτων με νεότερα, η πύκνωση των δρομολογίων, όλα αυτά απαιτούν χρήματα. Οπότε θα αναρωτηθεί ο Δημότης του Αμαρουσίου, κύριε Μαγιάκη, από πού θα βρεθούν τα χρήματα, δεδομένου ότι η επόμενη πενταετία φαίνεται να είναι εξίσου σκληρή, αν όχι σκληρότερη, για τα δημοσιονομικά της χώρας. Έχετε δίκιο να κάνετε αυτή την ερώτηση. Καταρχάς, εμείς, όπως σας είπα εξ αρχής, αγωνιζόμαστε για να ανατραπούν γενικότερα στη χώρα μας αυτού του είδους οι πολιτικές, οι οποίες επιβάλλουν αυτές τις περικοπές στην τοπική αυτοδιοίκηση και υποβαθμίζουν το θεσμό της τοπικής αυτοδιοίκησης. Θεωρούμε ότι ο θεσμός της τοπικής αυτοδιοίκησης είναι ένας δημοκρατικός λαϊκός θεσμός και επομένως θα πρέπει να υποστηριχθεί. Αλλά αυτό είναι το γενικότερο πλαίσιο πάνω στο οποίο εμείς θα αγωνιστούμε, όπως σας είπα. Όμως, εάν πάμε στα συγκεκριμένα δημοτικά πράγματα του Αμαρουσίου, θα δούμε ότι υπάρχουν πόροι αυτή τη στιγμή οι οποίοι δεν εισπράττονται από το Δήμο και είναι συγκεκριμένος. Με βάση τον τελευταίο ισολογισμό του 2012, οι οφειλές των ιδιωτών προς το Δήμο Αμαρουσίου ανέρχονται σε 35 εκατομμύρια ευρώ. Εξ αυτών, τα 25 εκατομμύρια τα οφείλουν μονάχα 60 μεγαλοφιλέτες. Ενώ λοιπόν μπροστά σε ένα τέτοιο τεράστιο ποσό θα έπρεπε να είχαμε ένα τμήμα εσόδων του Δήμου, το οποίο να είναι στελεχωμένο, να έχει νομική υπηρεσία, ώστε να μπορεί να κάνει σωστά τη δουλειά του, βλέπουμε ότι όλη η υπόθεση έχει υποβαθμιστεί και έχει ανατεθεί σε ένα-δυο υπαλλήλους. Άρα από εκεί εμείς περιμένουμε, κυνηγώντας ακριβώς αυτά τα έσοδα, να έχουμε μια σημαντική πηγή εσόδων. Ποιος σας εγγυάται ότι θα τα πάρετε αυτά τα χρήματα, δεδομένου ότι το νομικό πλαίσιο της χώρας δίνει σε έναν ιδιώτη οφειλέτη πολλά περιθώρια να καθυστερήσει μια πληρωμή 4, 5, 6 χρόνια. Να σας πω, αυτές είναι υποθέσεις που λιμνάζουν πάνω από 10 χρόνια. Επομένως, συνεπώς, κατά κύριο λόγο αφορούν στην Δημαρχία Πατούλη. Και Τζανίκου. Είναι αρκετά παλιά. Συνεπώς, μια δημοτική αρχή η οποία θα θέλει ακριβώς να συγκρουστεί με τους συγκεκριμένους 60 μεγαλοφιλέτες, γιατί τα ονόματα αυτά είναι συγκεκριμένα, γνωστά, εκπροσωπούν πολύ μεγάλα συμφέροντα στο Μαρούσι. Όποιος θέλει να συγκρουστεί με αυτά τα συμφέροντα, οπωσδήποτε θα μπορέσει τουλάχιστον ένα μέρος από αυτά τα χρήματα να τα εισπράξει.